Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη νέο βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Και σήμερα θα δείτε ένα gameplay, ενώ έπαιζα με το φίλο μου, πώς κατάφερα με έναν περίεργο τρόπο να περάσω ένα round και μετά απλά να συνεχίσει το victory. Απλά επειδή έπαιζα με το φίλο μου και δεν το περίμενα, το clip δεν θα έχει ήχο, οπότε θα βάλω μια μουσική στο background και αναδιαστήματα θα σας μιλάει κιόλας. Πάμε στο βίντεο. Και ναι, όσο βλέπετε εμένα να περνάω την πίστα σχετικά με άνεση, να σας υπενθυμίσω ότι μόνο το 0,9% είναι εγγεγραμμένο, οπότε τι είναι, ένα κουμπί είναι, σπάστε την εγγραφή, καμπανάκι και άμα σας αρέσει το βίντεο πατήστε και ένα like. Σας αφήνω. Ναι, μάγκες, και κάπου εδώ βλέπετε βαρά μια μπουνιά και ναι, μετά μου βαράει και αυτός και τρώνα κάρμα. Και κάπως έτσι οριακά κάποιοι θα πούν ότι έχω χάσει την πίστα, αλλά θα δείτε ότι θα συνεχίσει στη συνέχεια. Και ναι, όπως καλά είδατε, για μερικά εκατοστά κάνω το emote που γίνεται σε μπάλα και το περνάω για ένα δευτερόλεπτο, ούτε ο ίδιος δεν παίζει να το πίστεψε, ούτε εγώ το πίστεψα. Και ναι, νομίζω με αυτό το κλιπάκι αποδεικνύεται ότι το game είναι λίγο pay for win, αλλά εντάξει, δεν βαριέσαι αφού πέρασα την πίστα. Συνεχίζουμε.
όπως βλέπετε βαράω πάνω στα καρφιά και κάπως έτσι περνάω την πίστα και παίρνουμε το win. Αυτό ήταν το βίντεο, τα λέμε σε ένα επόμενο, γεια σας.